Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Καλή χρονιά με υγεία, χωρίς τραυματισμούς σε όλους. Σήμερα θα κάνουμε την κλήρωση για το κύπελλο. Πες μας λίγο τη διαδικασία, Βασίλη. Ουσιαστικά θα συμμετάσχουν όλες οι ομάδες, οι 12 της Α και 12 της Β. Είναι συνολικό 24. Απλά οι 8 πρώτες της Α δεν θα παίξουν, περάσουν bye. Και θα μείνουν 4 μαζί με τις Β. Θα μείνουν 16. Θα παίξουν στον πρώτο γύρο. Ουσιαστικά 8 ομάδες Α κατηγορίας περνάνε κατευθείαν στη φάση των 16 και οι 12 ομάδες της Β κατηγορίας μαζί με τις 4 που θα διαλέξουμε στην τύχη από την κληροτίδα 16 σύνολο θα παίξουν στην πρώτη φάση knockout αγώνες για να συμπληρώσουν την οκτάδα μαζί με τις Α κατηγορίας για να γίνουν ουσιαστικά 16. Ξεκινάμε τώρα τη διαδικασία. Εδώ θα βάλουμε τις Β. Θα ξεκινήσουμε να βάζουμε όλες τις ομάδες μέσα στα μπαλάκια. Το κάνουμε fast forward λίγα αυτό για να μην σας κουράσουμε. Το κλείνεις. Λοιπόν, τελειώσαμε. Λοιπόν, τώρα, εδώ είναι όλες οι ομάδες της Α κατηγορίας. Θα διαλέξουμε 4 οι οποίες θα αγωνιστούν πριν τη φάση των 16, στον πρώτο γύρο δηλαδή. Διαλέγω μία εγώ, μία εσύ, τις δείχνουμε στην κάμερα για να μην υπάρχει. Chicken Nuggets. Όπως είναι, μπαίνει στην κληροτίδα μαζί με τις 12 της Β. Πάμε Βασίλη, διάλεξε εσύ. λοιπόν είναι Los Reyes. Λαβού, Βλαρμπάν. Διάλεξε την τελευταία. Γερμανική hit. Λοιπόν, αυτοί οι 4 πλέον μαζί με τους 12 μας κάνουν τους 16 πρώτους. Ξεκινάμε να κάνω και εσύ. Πρώτο ζευγάρι θα είναι slow motion. Έλα ρε φίλε, πάλι πρώτη. Με βουλιαγμένη. Δεύτερο ζευγάρι θα είναι Unflag. Με Ita Jazz. Επόμενο ζευγάρι θα είναι Chicken. Chicken με βουλιαγμένη. Derby Α κατηγορία. Επόμενο ζευγάρι θα είναι Los Reyes. Με Head Brokers. Okay. Μικιό. Με Virtuosi. Λοιπόν, Houston Celtics. Με Vula Vikings. Villeurbanne. Με Γλυφάδα Bulls. Και τελευταίο ζευγάρι Αόν Άχμαχος. Με Νοσφάδας. Τώρα, σε αυτά εδώ τα ζευγάρια θα κάνουμε μια κλήρωση τις 8 ομάδες που έχουν περάσει απευθείας από την Α κατηγορία για να δούμε με ποιον θα παίξουν στο δεύτερο γύρο του κυπέλλου. Κάθε ομάδα που τα τραβάμε θα πηγαίνει με τη σειρά όπως έγιναν
Ωραία, άστο αυτό. Τα ζευγάραματα. Λοιπόν, Λοιπόν, πάμε στην ομάδα. αυτή είναι η ομάδα που θα παίξει με slow, οπότε Slow. διάλεξε την εσύ. Λοιπόν, slow ή δουλευμένη. Και είναι η κλίκα. Unplugged guitar jazz. Με sperms. Ο νικητής δηλαδή παίζει με τους sperms. Chicken music δουλευμένη που θα παίξει με αεροδρομιακό. Herb Brokers, Los Reis με Glyfathers. Mikio Virtuosi θα παίξει με ήθικους. Vula Vikings, Houston Celtics. Ο νικητής θα παίξει με τους Clones, Unleash the Clones. Εδώ η Glyfather Bulls με τους Βουλεμπάν θα παίξει με το Πρωτεά. Και ο νικητής στο ζευγάρι Ναύμαχος Nosfathers θα παίξει με τους Ποσειδώνες. Αυτά είναι τα ζευγάρια στη φάση των 16. Στη φάση των 8, όπως είναι, για να μην μπαίνουμε στη διαδικασία ξανά κλήρωσης, όπως είναι εδώ τα ζευγάρια, έστω ότι είναι το 1, 2, 3, μάλλον ανάποδα, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ο νικητής του κλίκα με τον νικητή slow motion βουλιαγμένη θα παίξει με τον 8ο ουσιαστικά, που είναι οι Ποσειδώνες Nosfathers Ναύμαχος. Και θα πάει με τη λογική που γνωρίζετε, το διασταυρώσεων των play-off. Για να μην μπαίνουμε στη διαδικασία να ξανακάνουμε κλήρωση. Όλα αυτά θα τα ανεβάσουμε και στο site. Και πάλι καλή χρονιά σε όλους. Με υγεία και ξεκινάμε δυναμικά.